Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, ας σειράψουμε ακόμα ένα βιντεάκι. Είπαμε, ήρθαμε από εδώ, από την πύλη του Βραδεβούργου και φτάσαμε εδώ στην κυκλική πλατεία που είναι το άγαλμα της Νίκης. Ας κάνουμε ένα κύκλο μαζί. Υπάρχει και αστυνομία εδώ αρκετή, όπως βλέπουμε. Από το φανάρι που διακόψαμε την προηγούμενη σύνδεση, η οδός από το Βραδεβούργο μέχρι εδώ ονομάζεται 17 Ιουνίου. Δεν γράφει ημερομηνία, θα το ψάξω. Η διασταύρωση λεγόταν Γιτζάκ Σαμίρ, αυτού του Εβραίου φασίστα, το κτήνους του Γιτζάκ Σαμίρ. Φοβερό, στην έδρα του Βερολίνου, λίγα μέτρα πιο κάτω από το ρωσικό πολεμικό μνημείο, έχουν Γιτζάκ Σαμίρ, καταπληκτικό. Φοβερή η επιρροή των Εβραιοσιωνιστών στο Βερολίνο, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, ας το δούμε. Έχει κόσμο απέναντι. Να δούμε. Ας κάνουμε εμείς την περιήγησή μας, να το δούμε και από μπροστά. Και αν μπορέσουμε να περάσουμε, θα πάμε. Ας περάσουμε και από το φανάρι. Ωραία. Εδώ είναι ευγενική και η οδηγή, αλλά πειθαρχημένοι και οι πολίτες. Ας δούμε και το μνημείο από μπροστά, για να έχετε μία εικόνα. Το άγαλμα έχει πλάτη στην πύλη του Βραδεβούργου. Λοιπόν, ας το απολαύσουμε και από το μπροστινό μέρος. Εδώ είμαστε. Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, μοναδική εμπειρία. Το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας πάντα φροντίζει να σας πηγαίνει σε μέρη που έχουν παγκόσμια σημασία και φυσικά μια ιστορία που γράφηκε να χυθεί προσχεδιασμένα, πολύ αίμα, πάρα πολύ αίμα, για να πετυχαίνουν τους στόχους τους ακριβώς.
με πολύ αίμα οι σατανιστές Ιλουμινάτι του τραπεζικού καρτέλ Ρότσιλντ, Ροκφέλερ και Θεία.